Η Ελλάδα, αυτά τα μέτρα τα οποία έχουμε λάβει και βλέπετε ότι επιβάλλουμε και πρόσημα, και μάλιστα επειδή ακούστηκε ότι δεν επισφράττω τα πρόσημα, σας έχω και τα αποδεικτικά εδώ, τα διπλότυπα. 1.024.000 ευρώ. Βεβαίως, διαψεύσατε ότι υπάρχει αναστολή προστήμων. 1 εκατομμύριο. Πού πηγαίνουν αυτά τα χρήματα που εισπράττονται? Στο Ταμείο του Κράτους. Και επίσης οι εταιρείες που πληρώνουν αυτά τα πρόστιμα, για το λόγο για τον οποίο μικρότερο τα δέχτηκαν τα πρόστιμα. 55.000 εδώ. Να σας ρωτήσω λίγο, το ποσό από το είδος που πουλούσαν, το χαμηλωσαν. Δηλαδή φάγαν αυτά τα πρόστιμα γιατί πουλούσαν ακριβά. Μείωσαν τις τιμές στα προϊόντα αυτά? Προφανώς, φυσικά και μείωσαν, γιατί γίνεται επανέλεγχος. Και εφόσον δεν έχουν μειώσει και παραμένει υψηλότερο κέρδος, δηλαδή ξεπερνούν το πλαφόν στο κέρδος που έχει θεσπίσει η κυβέρνησή μας, και αυτό είναι το μέτρο, κύριε Καλαρίτη, το οποίο έχουμε εισάγει στην Ελλάδα, τότε ερχόμαστε και διπλασιάζουμε το πρόστιμο. Άρα, τι έχει κάνει η Ελλάδα? Τα πρόστιμα που έχετε επιβάλει μέχρι στιγμής είναι λόγω υπέρβασης του πλαφών. Εμείς τι έχουμε κάνει λοιπόν στην Ελλάδα για να περιορίσουμε την εσχροκέρδεια που πολύ συζητάμε? Έχουμε θέσει ένα πλαφόν και λέμε ότι περιθώριο κέρδος είχε στο 2021 πριν ξεκινήσει η κρίση θα πρέπει να είναι το ίδιο με αυτό που έχει το 2023 ή το 2024. Κάνουμε τη σύγκριση και αν υπάρχει διαφορά τη διπλασιάζουμε και επιβάλλουμε πρόστιμο. Επειδή μας πιέζει λίγο χρόνος και θέλω δύο απαντήσεις. Το ένα είναι, σε σχέση με το καλάθι του νοικοκυριού, τελειώνει τον Ιουνιό? Όχι βέβαια. Πότε τελειώνει το καλάθι του νοικοκυριού? Το καλάθι του νοικοκυριού θα συνεχιστεί γιατί είναι ένα μέτρο που έχει βοηθήσει. Αλλά εδώ θέλω να πω κάτι άλλο. Άρα συνεχίζεται μέχρι πότε το καλάθι του νοικοκυριού? Για όσο χρειάζεται. Όσο χρειάζεται, δεν σταματάει. Όσο θα έχουμε πληθωρισμό αυξημένο στη χώρα, τα μέτρα θα συνεχίζονται. Όχι το καλάθι, συνολικά τα μέτρα. Έχουμε λάβει και άλλα μέτρα. Έχουμε λάβει, για παράδειγμα, την τρίμηνη απαγόρευση εκπτώσεων, αν προηγουμένως έχει ανατιμηθεί προϊόν. Θα συνεχιστούν αυτά τα μέτρα. Σε σχέση με τη φέτα, τελικά μέσα στη Βουλή, τι εννοούσατε? Γιατί η αντιπολίτευση σας λέει ότι αυτό που είπατε για 6 και κάτι ευρώ δεν ισχύει. Εσείς είπατε για μισό κιλό. Μα το κατέθεσε ο Πρωθυπουργός. Ναι, εννοούσατε μισό κιλό. Δηλαδή και κιλό. Ναι. Όχι, δεν εννοούσε. Το είπε και το κατέθεσε. Το κατέθεσε δηλαδή για ενημέρωση των βουλευτών. Εκεί, αυτό εδώ πέρα, δείτε το. Τι γράφει εδώ στη φέτα, το έχω σημειώσει. Ξέρετε γιατί τι γράφει φέτα 500 γραμμάρια 6,28. Το κατέθεσε ο Μητσοτάκης. Θεωρείτε δηλαδή ότι η φέτα ελληνική είναι φτηνότερη σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες? Γιατί έχουμε κάνει ρεπορτάζ, θα μου κάνετε και τεστ στην πρεσβειοποία. Τώρα εδώ με τόσο μικρούς αριθμούς. Έχουμε δει χώρες στο εξωτερικό που πραγματικά είναι πιο πάνω ελληνική φέτα από ότι. Για ποια φέτα μιλάμε? Φέτα ελληνική στη Γερμανία την βρήκαμε πιο πολύ. Δεν είπε κανείς ότι ένας Έλληνας προμηθευτής δεν μπορεί να πουλήσει 2 φορτηγά φέτα σε ένα συγκεκριμένο σούπερ μάρκετ στη Γερμανία, να το κάνει προσφορά για να μπορέσει να πουλήσει μια μεγάλη ποσότητα? Δεν μπορούμε να πιάσουμε την μία περίπτωση αποσπασματικά ενός προϊόντος που μπορεί να είναι σε προσφορά σε ένα ράφι. Πρέπει να δούμε τη μέση τιμή. Η φέτα, όπως είδατε εδώ, άμα δείτε τα στοιχεία, αυτό είναι μετά ο μέσος όρος. Ο μέσος όρος της τιμής. Στην Ελλάδα είναι 6,28 και στη Γερμανία είναι 10 ευρώ το μισό κιλό. Δηλαδή είναι 8 ευρώ το κιλό ακριβότερο κατά μέσο όρο. Τα κρατάω όλα, κύριε Υπουργέ, και είμαστε εδώ. Το κατέθεσε ο Πρωθυπουργός στη Βουλή, γιατί ξέρετε, ακούγονται πολλά. Αλλά το θέμα, ποιο είναι το θέμα? Το θέμα είναι ότι ακρίβεια υπάρχει. Το θέμα είναι ότι πολλά νοικοκυριά δυσκολεύονται να τα βγάλουν πέρα και φτάνει 20 μήνες και δεν έχουν χρήματα για τον υπόλοιπο μήνα. Και το θέμα είναι τι κάνει η κυβέρνηση για να βοηθήσει αυτά τα νοικοκυριά. Εδώ λοιπόν η ελληνική κυβέρνηση έχει λάβει τα περισσότερα μέτρα από κάθε άλλη ευρωπαϊκή χώρα και θα μέχρι να δούμε τις τιμές στα ράφια του σούπερ μάρκετ να αποκλιμακώνονται. Αυτό είναι η προσπάθεια και η δέσμευση του Πρωθυπουργού. Και θα τα ξαναδούμε, γιατί είναι ο κυρίαρχος βραχνάς του κόσμου, δεν το συζητά κανείς. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε σε διάλειμμα, φίλες και φίλοι. Θυμίζω, μεγάλος διαγωνισμός του Αντένα. Ένας υπερτυχερός κερδίζει σκάφος Poseidon Blue Water 170 powered by Yamaha από την εταιρεία Afibiskini, ένα Toyota Yaris Cross από την εταιρεία Ενέργεια Σύρων και 10.000 ευρώ μετρητά από την εταιρεία Grupo Cucine. Επιστρέφουμε, φίλες και φίλοι, με συνέντευξη με τον κύριο Κασελάκη.